Έτσι, αλλιώς δεν λειτουργούνε. Δεν έχουμε να χάσουμε κάτι. Για να δούμε, θα γίνει δουλειά. Ευτυχώς δεν στέγνωσε. Θα βγάλει. Τη βλέπω γεμίαζε. Θέλει λίγο κόπο. Πάει να ξεχυλήσει γιατί έτσι. Νομίζω γέμισε. Έχει φουσκώσει λίγο, αλλά... Όπως αποτελείται από δύο μέρη. Κάνει λίγο εντύπωση γιατί... Εντάξει, έχει μια ωραία ελαστικότητα εδώ. Το φαίνεται σαν άδειο. Το φαίνεται γεμάτο. Γιατί είναι σαν άδειο. Για να δούμε πως θέλει να κάνουμε και δεύτερη τρύπα. Το βλέπω λες και από εδώ έχει σφίξει καλά, λες και από εδώ είναι κενό. Για να δούμε.